Ο Γκρίνγκο ήταν ατελείωτες ώρες μπροστά στην οθόνη του υπολογιστή του. Το κουρασμένο mouse του είχε περιπλανηθεί πάνω από 2.000 πέρα δόθες στο mousepad. Τα γράμματα στα πλήκτρα είχαν ξεθοριάσει. Ο Γκρίνγκο σε λίγο δεν θα ήξερε τι να πληκτρολογήσει. Το ίντερνετ είναι αχανές, βλέπεις. Αδυσόπιτο. Το κυνήγι των διαγωνισμών δεν είναι τόσο απλό. Χρειάζομαι βοήθεια, σκέφτηκε. Έξαφνα μέσα στην απελπισία του θυμήθηκε τα λόγια ενός άυπνου nerd που είχε να φάει από το 2009. Υπάρχει κάτι νέο, Γκρίνγκο. Πεταλάκι.gr. Ψέλισε λίγο πριν πέσει ξερό στην αγκαλιά του Μορφέα. Ο Γκρίνγκο πληκτρολόγησε βιαστικά στα θαμπά του πλήκτρα πεταλάκι.gr και μια πράσινη όαση ξεπρόβαλε μπροστά του. Εδώ είμαστε, σκέφτηκε, και ξεκίνησε να ψάχνει διαγωνισμούς. Πεταλάκι.gr. Ήρθε. Είναι νέο. Κλικαρέ το κι εσύ. Πεταλάκι.gr. Γράψου στο newsletter και ενημερώσου για τους νέους διαγωνισμούς στο ίντερνετ. Πεταλάκι.gr. Όλοι οι διαγωνισμοί εδώ.